Coach, προετοιμασία πλέον διάγει την δεύτερη εβδομάδα, πηγαίνουμε για το πρώτο φιλικό της σεζόν με την Ομόνοια. Τρίτη, ναι. Μπήκαμε στην τρίτη. Λοιπόν, τα πρώτα συμπεράσματα από τη δουλειά που γίνεται και τι να περιμένουμε τώρα που ξεκινάνε και τα πρώτα φιλικά τεστ. Βασικά, οι πρώτες τρεις εβδομάδες, την τρίτη εβδομάδα που διανύουμε, κυλάνε ομαλά, με καλή διάθεση από όλους, το οποίο είναι σημαντικό. Οι καινούργιοι παίκτες που έχουν έρθει έχουν δέσει άμεσα με την ομάδα, γιατί και σαν χαρακτήρες δείχνουν ότι ταιριάζουν με τον group, αλλά και το group τους έχει αποδεχτεί, οπότε η προσαρμογή τους γίνει πιο εύκολη και πιο ομαλή και βαίνουν όλα καλώς μέχρι στιγμής. Το σημαντικό είναι, ξεκινώντας τώρα, σίγουρα ένα δυνατό φιλικό απέναντι σε μια ομάδα η οποία είναι πολύ πιο έτοιμη για την επόμενη εβδομάδα, έχει προκριματικά Champions League και ο βαθμός ετοιμότητάς της είναι ψηλός, δεδομένου ότι είναι και ένα group παιχτών που αγωνίζονται τουλάχιστον τα τελευταία 3 χρόνια μαζί, οι περισσότεροι. Δεν θα είναι εύκολο, αλλά για εμάς είναι σημαντικό να δούμε κάποια πράγματα που δουλεύουμε, δεδομένου ότι και σε εμάς η ομάδα δεν είναι αυτή τη στιγμή έτοιμη, το group δεν είναι έτοιμο, αλλά θέλουμε να δείξουμε κάποια πράγματα και το κυριότερο να βγάλουμε το παιχνίδι χωρίς τραυματισμούς, γιατί είναι σημαντικό να συνεχίσουμε έτσι όπως προηγούμαστε ως τώρα, χωρίς προβλήματα και με συνέπεια και καλή διάθεση. Μια διαφοροποίηση συγκριτικά με τις προηγούμενες σεζόν είναι ότι η προετοιμασία φέτος γίνεται στην έδρα της ομάδας, στην εγκαταστάσεις των Μηλέων. Ένα σχόλιο επί αυτού και πώς πορεύεται λίγο η ομάδα ως προς το πρόγραμμά της, έτσι να έχουμε μια εικόνα, γιατί είναι απορία αρκετών. Σίγουρα απορίες πάντα θα υπάρχουν, αλλά εντάξει, είναι σημαντικό οι συνθήκες. Θεωρώ ότι οι συνθήκες, τουλάχιστον οι παιδικές, είναι πολύ καλές. Εδώ ξέρουμε τι έχουμε, ξέρουμε τι μπορούμε να περιμένουμε, και από τη στιγμή που η ομάδα φρόντισε να δημιουργήσει και τις συνθήκες και μετά την προπόνηση να παρέχεται διάφορα γεύματα στην ομάδα, ανάλογα αν έχουμε 1 ή 2 προπονήσεις, το οποίο σίγουρα κάνει πιο εύκολο το κομμάτι και της διατροφής. Και δεδομένου να δούμε ότι αρκετές ομάδες μας πήγαν στο εξωτερικό και οι συνθήκες της προετοιμασίας εκεί ήταν 35 και 40 βαθμούς, οπότε δεν νομίζω ότι ήταν ιδιαίτερα ιδανική επιλογή, αλλά για μας αυτή τη στιγμή αυτό μας ενδιαφέρει. Εδώ δουλεύουν όλα καλά, δουλεύουν ρολόι και νομίζω ότι αξίζουν τα εύσημα στην ομάδα και για την προσπάθεια που γίνεται στο οργανωτικό και στο λειτουργικό μέχρι στιγμής. Πρέπει να τονίζουμε τα καλά πράγματα, γιατί νομίζω γίνονται πολλά καλά πράγματα στην ομάδα και είναι σημαντικό και ο κόσμος να ξέρει ότι γίνονται καλά πράγματα στην ομάδα, και το κυριότερο, προπόνηση με προπόνηση, παιχνίδι με παιχνίδι, εβδομάδα με εβδομάδα, ο στόχος είναι να γίνουμε καλύτεροι, να γινόμαστε καλύτεροι, και είναι και ένα μήνυμα προς τον κόσμο. Τους θέλουμε φέτος να σταθούν δίπλα μας, να στηρίξουν την ομάδα με τη φωνή τους, γιατί είναι αυτό που έχω πει και επανειλημμένως, ότι δίνει άλλη δυναμική. Έχει άλλη δυναμική ο Πανετολικός με τον κόσμο στο πλευρό του και με τον κόσμο θετικό, συσπηρωμένο. Και το σημαντικό είναι φέτος θα είναι μια χρονιά αρκετά, όπως φαίνεται, δύσκολη για όλες τις ομάδες. Οπότε θα είναι σημαντικό εμείς να έχουμε το σωστό πνεύμα, τη σωστή κατεύθυνση και το κυριότερο την ενότητα. Coach, πόσο ευχαριστημένος είστε από το υπάρχον ρόστερ και τι να περιμένουμε στην μεταγραφική περίοδος που υπάρχει? Εντάξει, είναι νωρίς ακόμη, 10-12 Ιουλίου τώρα, 13 σήμερα. Έχουν γίνει κάποιες προσθήκες. Βρισκόμαστε ήδη σε κάποιες διαπραγματεύσεις με κάποιους παίχτες. Μέχρι στιγμής το ρόστερ μπορώ να πω ότι είναι καλά, αλλά σίγουρα έχουμε κάποιες ελλείψεις. Δουλεύουμε γι' αυτό. Πιστεύουμε ότι το επόμενο διάστημα θα γίνουν ακόμη κάποιες προσθήκες που θα ενισχύσουν την ομάδα, και το οποίο ίσως μια θέση που μπορεί να μας καθυστερήσει λίγο, όπως φαίνεται και όπως είναι γενικά η αγορά, θα είναι ίσως η θέση του βασικού επιθετικού, ο οποίος μπορεί να τραβήξει λίγο παραπάνω, γιατί οι επιθετικοί πάντα τα χρήματα που ζητάνε αυτή την περίοδο, οι μάνατζερ τους είναι πάρα πολλά, όχι για εμάς, γενικά θα έλεγα. Οπότε το σημαντικό είναι ότι έχουμε κυκλώσει αυτό που λέμε τους στόχους, μιλάμε, έχουν γίνει κάποιες συζητήσεις και προχωράμε, και είναι θέμα ημερών. Νομίζω κάποια πράγματα το επόμενο διάστημα, τις επόμενες 2 εβδομάδες να έχουμε, δηλαδή μετά το break που έχουμε, μετά τη διακοπή, να έχουμε το roster σε μεγάλο βαθμό έτοιμο, και από εκεί πέρα με τα επόμενα φιλικά παιχνίδια να παρουσιαστεί η ομάδα παιχνίδι να προσπαθεί να βάλει τα κομμάτια της,
αυτά που θέλει στο παιχνίδι που αφορά το τεχνικό και το mental, για να μπορέσουμε να είμαστε έτοιμοι για το ξεκίνημα των υποχρεώσεων. Το κλισέ ερώτημα κάθε προετοιμασίας είναι τι στόχο θα έχει η ομάδα για τη χρονιά που ξεκινάει. Αν ο Γιάννης Αναστασίου μπορεί να θέσει ένα στόχο από τώρα που θεωρητικά είναι νωρίς ακόμα, ποιος θα ήταν αυτός? Εντάξει, είναι νωρίς γιατί δεν έχουμε ακόμη το ρόστερ ολοκληρωμένο, αλλά ο στόχος είναι αυτό, να είμαστε μια ομάδα η οποία θα μπαίνει μέσα στο γήπεδο. Το κυριότερο, όταν θα έχουμε την μπάλα, να κάνουμε αυτά που πρέπει, να παίζουμε μπάλα. Το κυριότερο, βασικά το σημαντικό, τα παιδιά να το ευχαριστούνται, αλλά και ο κόσμος που θα μας βλέπει. Και όταν έχουμε την μπάλα, να είμαστε ο πιο δύσκολος αντίπαλος με οποιονδήποτε παίζουμε. Οπότε, ο στόχος θα είναι να έχουμε μια ομάδα ανταγωνιστική, που να παίζει καλό ποδόσφαιρο και το κυριότερο να είναι μια ομάδα που θα χαίρεται όποιος την παρακολουθεί, είτε είναι ο παδός του Πανετολικού είτε ο παδός του ποδοσφαίρου, να χαίρεται να τη βλέπει με αυτά που θα δείχνει μέσα στο γήπεδο. Ευχαριστούμε. Νομίζω